την ίδια την απεργία, αν μπορούν. Και θα το επιχειρήσουν. Ήδη ανοίξαν το ζήτημα με τον νόμο Χατζηδάκη. Θα τους το επιτρέψουμε όμως ή θα διαμορφώσουμε μια κατάσταση εξέγερσης, σύγκρουσης, όχι κινητοποιήσεων με τη συνοδεία της αστυνομίας χορηγίας Μητσοτάκη. Κινητοποιήσεις που θα είναι πολιτικά επικίνδυνες. Και αν θέλουμε να διεκδικήσουμε πραγματικά αύξηση μισθών για τους δημόσιους υπαλλήλους και όχι μόνο, για όλους τους εργαζόμενους που πλέον η φτωχοποίησή τους αγγίζει τα όρια της εξαθλίωσης, το ζούμε όλοι καθημερινά, με έναν τρόπο υπάρχει δυνατότητα, συνάδελφοι, να πάρουμε αυξήσεις, να διεκδικήσουμε τα δώρα, να κλιμακώσουμε αυτόν τον αγώνα, να το κάνουμε πολιτικά επικίνδυνο, να είμαστε απεργοί και τις επόμενες μέρες, να είμαστε στον δρόμο και στις 8 του Μάρτη, την ημέρα για τα δικαιώματα της γυναίκας. Στις 8 του Μάρτη που κατά πάσα πιθανότητα ψηφίζεται, θα επιχειρηθεί να ψηφιστεί και το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Μόνο αν βάλουμε στην ατζέντα απεργιακή κλιμάκωση και αγώνες που δεν θα έχουν τη συνένεση της αστυνομίας και της κυβέρνησης, αγώνες που θα είναι πολιτικά επικίνδυνοι, μπορούμε να κερδίσουμε κάτι. Να είστε καλά και θα είμαστε μαζί σε αυτούς τους αγώνες του παρόντος και του μέλλοντος.